Σε αγώνα δρόμο έχει επιδοθεί το σύνολο των αστυνομικών δυνάμεων που υπηρετεί στην Αχαΐα, προκειμένου οι πολίτες να εμπεδώσουν τα μέτρα που οφείλουν να τηρούν για αποφυγή άσκοπων μετακινήσεων και την προστασία από τον κορονοϊό. Η πλειοψηφία έχει συμμορφωθεί στις υποδείξεις της αστυνομίας και αποφεύγει άσκοπες μετακινήσεις. Υπάρχουν όμως και αρκετοί που με διάφορες προφάσεις βγαίνουν από το σπίτι, αψηφώντας τα μπλόκα της αστυνομίας και το πρόστιμο των 150 ευρώ. Πρέπει να παίρνουμε μέτρα, έτσι. Βεβαίως πρέπει. Για μένα πρέπει. Και για όλους βέβαια. Πρέπει ο ένας να προφυλάξει τον άλλον. Η αστυνομία κάνει ελέγχους όλο το 24ωρο και εστιάζει σε σημεία στα οποία παρατηρείται μεγαλύτερη κίνηση πολιτών, όπως το Νότιο Πάρκο, η Πλάζ και οι πλατείες. Σε σχέση με την εικόνα που επικρατούσε πριν από μία εβδομάδα, παρατηρείται ότι η πλειοψηφία έχει συμμορφωθεί στα μέτρα. Όσον αφορά στην ακτινογραφία των παραβάσεων, οι τρεις πιο συχνές είναι οι εξής: στέρηση βεβαίωσης ή μία αποστολή σε SMS. Στο όχημα επιβαίνει και τρίτο άτομο, παρατηρητή απαγόρευση. Χρησιμοποιούν το σκοπό μετακίνησης σε πολύ μεταγενέστερο χρόνο. Για παράδειγμα, στέλνουν το πρωί SMS και το δείχνουν βραδινές ώρες. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Να καταλάβει όλος ο κόσμος, εγώ πάω σε δύο υπέρβιους γονείς, να καταλάβουμε όλοι ότι έχουμε ατομική ευθύνη πλέον. Αρκετές παραβάσεις έχουν βεβαιωθεί σε άτομα τα οποία προφασίζονται τα εξής. Πρώτον, οι πιο πολλοί επικαλούνται άθληση σε εξωτερικούς χώρους και ότι μένουν κοντά, αλλά απαγορεύεται αυτή την περίοδο η άθληση και αναψυχή σε πάρκα, παιδικές χαρές και εξωτερικούς χώρους άθλησης, όπως το Νότιο Πάρκο ή Πλάζ, ενώ μέναν μακριά από τον τόπο κατοικίας τους. Επικαλούνται ως λόγο μετακίνησης τη φροντίδα οικών των ζώων για να μεταβούν σε χωριά της Αχαΐας, ακόμα και στα Καλάβρητα, όπου έχουν εξοχικές κατοικίες.